Πάμε να δούμε το μεγάλο θέμα αυτό με την έκρηξη των τιμών των ενοικίων. Στα ύψη οι τιμές. Και σε απόγνωση οι πολίτες που θέλουν να νοικιάσουν σπίτι, έτσι. Και υπάρχουν και παραδείγματα τα οποία είναι πραγματικά εξωφρενικά, γιατί ο άλλος ψάχνει σπίτι και ρίχνει ακόμα και τις απαιτήσεις του, κοιτώντας και σπίτι πολύ λίγων τετραγωνικών, αλλά όταν ο άλλος πάει και σου ζητάει για 16 τετραγωνικά 500 ευρώ, εκεί σηκώνει τα χέρια ψηλά. Είναι αλήθεια. Σηκώνει τα χέρια ψηλά. Έχουμε ετοιμάσει μια κάρτα να πούμε μια καλημέρα στην κυρία Άννα Μοκάκου. Βέβαια. Έτσι, η οποία γνωρίζει πολύ καλά αυτά τα θέματα. Ναι, γιατί είναι και εκτιμήτρια κινήτων και τα γνωρίζει πολύ καλά. Αλλά ας δούμε την κάρτα για να πάρουμε μια γεύση για το Από διάφορες περιοχές τώρα θα δούμε. Έτσι. Δηλαδή, να ξεκινήσουμε από τον κεντρικό τομέα της Αθήνας. Εδώ υποτίθεται ότι υπάρχουν κοντά σε 6.000 διαθέσιμα ακίνητα για ενοικίαση. Και από αυτά τα 826 είναι έως 500 ευρώ. Ναι, τα οποία δεν είναι και τα καλύτερα, έτσι το αντιλαμβανόμαστε. 4.500 διαθέσιμα ακίνητα τώρα στο βόρειο τομέα, 308 από αυτά μέχρι 500 ευρώ. Πάμε και σε άλλη περιοχή, στο δυτικό τομέα της Αθήνας. Κοντά 2.000 διαθέσιμα ακίνητα για ενοικίαση, από αυτά 421 έως 500 ευρώ. Βλέπουμε τη διαφορά ουσιαστικά στα ποσοστά. Είναι τεράστια η διαφορά. Τεράστιες, πραγματικά τεράστιες διαφορές. Εδώ, στο νότιο τομέα, ακόμα περισσότερα. Ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Έτσι, πολλά διαθέσιμα, τουλάχιστον αριθμητικά είναι πολλά διαθέσιμα. Εδώ θες χιλιάρικο για να πάρεις 70. Είναι πολλά. Εδώ τι γίνεται τώρα. Πολλές φορές στις αγγελίες υπάρχουν διπλοπερασμένα ακίνητα. Οπότε στην αναζήτηση που κάναμε, η πραγματικότητα είναι ότι είναι γύρω στα 5.000 στο νότιο τομέα αυτή τη στιγμή. Όλα τα ακίνητα διαθέσιμα. Τώρα σημαίνει υπόγεια, σημαίνει έτσι όλα τα. Αυτά τώρα μέχρι 500 είναι ημιυπόγεια. Τα έχουμε βάλει όλα. Δεν βάλαμε φίλτρο στην αναζήτηση. Οπότε μπορεί να είναι και ημιυπόγεια. Είναι και πολύ μικρά. Και λίγα τετραγωνικά. Και πολύ λίγα τετραγωνικά. Όταν λέμε λίγα, μέχρι 30, ας πούμε, εκεί. Ναι, ανάλογα. Δηλαδή και κάτι δώματα στην ταράτσα μπορεί κάποιος να τα ζητήσει αν τα έχει ανακοινήσει λίγο και 500 και 600 ευρώ δυστυχώς. Οπότε εδώ η αναζήτηση μας δείχνει μόνο τι μπορεί να βρει, πόσα υπάρχουν μέχρι 500 ευρώ. Τώρα, αν θα είναι ανακοινισμένα, τι τετραγωνικά θα είναι, αυτό δεν το βάλαμε στα φίλτρα. Γιατί μετά θα μας έβγαζε πολύ λίγα. Να δούμε και τον Πειραιά τώρα, να δούμε τα διαθέσιμα ακίνητα στην περιοχή του Πειραιά. 1.300 έτσι προς ενοικίαση. Από αυτά 93 τα βρίσκεις μέχρι 500 ευρώ. Στον Πειραιά έχει γίνει μια έκρηξη το τελευταίο καιρό και με την Golden Visa και με όλα αυτά και υπήρχε μεγάλη ζήτηση και διατέθηκαν πολλά ακίνητα τα οποία βγήκαν και αυτά στη βραχυχρόνια μέχρι να αλλάξει και ο νόμος. Οπότε δεν έχει μεγάλη διαθεσιμότητα ο Πειραιάς, υπάρχει μεγάλη έλλειψη. Να ρωτήσω κάτι εγώ, για να βρεις ένα σπίτι που να ικανοποιεί τις ανάγκες μιας τετραμελούς οικογένειας, ας πούμε. Ένα 80 τετραγωνικά να πούμε, 85, 90, για τι τιμές μιλάμε? Ανάλογα την περιοχή. Στο κέντρο της Αθήνας, αν θέλεις, στο Κολονάκι το ξεχνάς, γιατί μπορεί να ζητάνε και 1.200 ευρώ. Στην Κηφισιά, ανάλογη κατάσταση, αν είναι σε καλή κατάσταση. Οπότε ο κόσμος πρέπει να κινηθεί σε περιοχές που δεν έχουν γενικότερα ζήτηση. Είτε αυτά είναι δυτικά προάστια, είτε Καλιθέα, Νέα Σμύρνη. Θέλω να πω, όχι περιοχές που έχουν επιβαρυνθεί και από τη βραχυχρόνια μίσθωση. Εκεί δεν υπάρχουν πολλές επιλογές και αυτό πρέπει ο κόσμος λίγο να το καταλάβει. Πόσο πάνε οι τιμές εκεί, δηλαδή? Είναι, σας είπα, για 90 τετραγωνικά 700-800 ευρώ και δεν σημαίνει ότι θα είναι και ανακαινισμένο. 800, χωρίς τα κοινόχρηστα φαντάζομαι, μέσα. Βέβαια. Και με μια θέση πάρκινγκ θα πρέπει να βρεις να νοικιάσεις. Γιατί αυτές οι πολυκατοικίες τώρα στις περιοχές που λέμε είναι πιο παλιές πολυκατοικίες, δεν έχουν επιλογές. Και έχει αλλάξει και ο κόσμος πια έχει προσαρμοστεί. Είχαμε περάσει αυτή τη δεκαετία του 2004 με 10 που χτίζονταν μεγάλα σπίτια και όλοι θέλουν να μένουν σε μεγάλα σπίτια. Τώρα κάναμε μια έρευνα και στο Σύλλογο και είδαμε ότι τα ιδανικά τετραγωνικά είναι τα 90. Ακριβώς γιατί δεν χρειάζεται πλέον να έχεις και τα κόστη συντήρησης ενός σπιτιού. Ναι. Οπότε αυτά τα ιδανικά τετραγωνικά που και μέχρι 700 ευρώ που ψάχνει η πλειοψηφία του κόσμου δυστυχώς δεν έχει επιλογές. Ναι, το θέμα βέβαια είναι ότι όταν έχεις έναν μισθό κοντά στο βασικό και λίγο παραπάνω, ας πούμε, να παίρνεις και εσύ και ο σύντροφός σου, ο σύζυγός σου, ένα χιλιάρικο καθένας, το κόστος για το σπίτι είναι ο ένας μισθός στην πραγματικότητα. Έτσι. Γιατί βάλε φως, βάλε νερό, βάλε τηλέφωνο, βάλε κοινόχρηστα. Τα σχολεία. Λέω για το σπίτι μόνο τώρα. Όχι, εγώ. Είμαι ο Μανόλο και αυτό είναι το Arla Protein Find Your Drive. Είμαστε έτοιμοι? Εδώ θα τα δούμε όλα, στο κόλ. Για ένα break έχουμε plot twist. Πλάκα κάνεις. Πάμε, κορίτσια! Μανόλο out. Σου βάζω και τα άλλα. Καλά, μετά δεν βγαίνει. Κύριε Κούσουλα, αν δεν τον έχουμε τον άνθρωπο, ας τον πάρουμε ένα τηλέφωνο. Γιατί έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος. Τον έχουμε. Για πάμε να τον δούμε λοιπόν. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται σε αναζήτηση ακινήτου. Θα μας πει ο κύριος Τσελίκας πόσο καιρό και τι ακριβώς ψάχνει και τι βρίσκει. Έλα, Γιώργο. Καλημέρα, παιδιά. Είμαστε Άνω Πατήσια. Άνω Πατήσια, σύνορα με Λαμπρινή. Ο άνθρωπος εδώ και ένα χρόνο, ο κύριος Παπαδήμος, ο Γιώργος, ψάχνει σπίτι πάνω
από 500 ευρώ για να είναι λίγο αξιοπρεπές. Κάτω από 500 ευρώ βρίσκει κάτι ανήλιαγα, κάτι ημιπόγεια. Έτσι, μιλάμε ότι η προσφορά είναι πολύ μικρότερη το τελευταίο διάστημα της ζήτησης. Θα μας τα πει εκτενέστερα ο κ. Παπαδήμας που ταλαιπωρείται και μέχρι τώρα τι έχετε δει και τιμές. Να τον ακούσουμε. Και σε ποια περιοχή ψάχνει γενικώς ή αν ψάχνει σε περισσότερες περιοχές. Καλημέρα. Ψάχνω κεντρικό τομέα, Πατήσια, Άγιο Νικόλαο, Κυψέλη, γιατί δεν έχω και μέσο και λόγω δουλειάς για το μεταφορικό μέσο, για τη γραμμή. Μάλιστα. Και τι έχετε βρει εσείς μέχρι τώρα? Ναι, έχω βρει, καταρχήν είναι μικρά, είναι 25 τετραγωνικά. Τα πιο πολλά και ζητάνε από 400 ευρώ και πάνω. Για διάρρη που ψάχνω εγώ, στις περιοχές που ψάχνω δεν υπάρχει κάτω από 600 ευρώ και τα περισσότερα είναι τρόγλες. Παλιάς οικοδομής πολυκατοικία, του 60, η υπόγεια είναι συνθήκες άθλιες για αυτά τα λεφτά. Εσείς, συγγνώμη, με συγχωρείτε τώρα, αν μου επιτρέπετε, ζείτε μόνο σας? Όχι, με τη σύντροφό μου. Με τη σύντροφό σας. Αν αναγκαστείτε, εν πάση περιπτώσει, να νοικιάσετε ένα σπίτι πάνω από 600 ευρώ, όπως μας λέτε, είστε και δύο εργαζόμενοι, καταλαβαίνω. Δεν μπορώ να τα απεξέλθω, γιατί δουλεύω μόνο εγώ, η σύντροφός μου δεν δουλεύει και δεν μπορώ να τα απεξέλθω. Παίρνω 1.200 ευρώ το μήνα. Μάλιστα. Αν δίνω πάνω από 6 εκατοστάρικα, πώς θα ζήσουμε, πώς θα πληρώσουμε τα άλλα πάγια έξοδα? Πόσα σπίτια έχετε δει μέχρι τώρα? Μπορείτε να μου πείτε εσείς? Άπειρα. Και τα περισσότερα τρόγλες. Ποια είναι, για πείτε μας τη χειρότερη περίπτωση που μπορεί να... Θα σας πω ένα παράδειγμα. Στην Ιωάννου Δροσοπούλου, πλατεία Αμερικής, υπόγειο, διάρρη, ζήταγε 450 ευρώ και δεν έβλεπες φως. Φυλακή. Θέλετε 450. Άλλο? Στο Παγκράτη, 16 τετραγωνικά μέτρα. Φανταστείτε, 16 τετραγωνικά μέτρα στο πρώτο όροφο ζητάγανε 500 ευρώ. Αν είναι δυνατόν. Στη Λαμπρινή. Το Παγκράτη είναι επιβαρημένη περιοχή πάρα πολύ. 16 τετραγωνικά δεν θεωρείται σπίτι. Δεν είναι σπίτι στην πραγματικότητα. Είναι αποθήκη. Φυσικά. Δεν είναι επιβαρημένη γιατί έχουν την για τη Λαμπρινή δεν το συζητάμε. Οι γκαρσονιέρες ξεκινάνε από 5 εκατοστάρικα και πάνω. Συγγνώμη, κάποια ευκαιρία δεν έτυχε να βρείτε κάποια ευκαιρία, κάποιο καλό σπίτι που κάποιος άνθρωπος, εν πάση περιπτώσει, να το είχε βάλει σε μια φυσιολογική τιμή ώστε να μπορέσετε να τον νοικιάσετε? Να σας πω κάτι, έτυχε, αλλά όταν ζητάνε και ακόμα και ο ιδιοκτήτης ζητάνε, γιατί έχουν ξεκινήσει και ζητάνε 3 νίκια. Πώς να τα απεξέλθω σε 3 νίκια στα 4,5 εκατοστάρια? Δηλαδή, συγγνώμη, αυτός εκεί στο Παγκράτη με τα 16 τετραγωνικά σας ζήτησε και αυτός 2 νίκια μπροστά 3? Όχι, δεν τον πήρα καν. Απλά είδα την αγγελία και γέλασα. Ήταν αποτρεπτική τιμή. Είναι ανακαινισμένα τουλάχιστον? Τα περισσότερα ναι, αλλά έχουν αρχίσει και πλέον, σας το είπα και το ξαναλέω, ότι οι περισσότεροι ιδιοκτήτες έχουν αρχίσει και ζητάνε 3 νίκια. Ναι. Να πούμε ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος είναι ένα από τους εκατοντάδες ανθρώπους που ψάχνουν μέσω Facebook, από εκεί τον εντοπίσαμε εμείς, να βρουν σπίτι. Ακριβώς. Να βρουν ένα σπίτι σε μια λογική τιμή. Να σας πω κάτι. Να σας πω κάτι. Συγγνώμη κιόλας. Έχουν ξεφύγει τα πράγματα, έτσι. Έχω υπάρξει οικονομικός μετανάστης, δούλευα στη Γερμανία. Ναι, μεν πλήρωνα 1.200 ευρώ για 40 τετραγωνικά, αλλά ήταν όλα πληρωμένα μέσα. Εννοείται και τα εδώ με ένα μισθό, όταν δουλεύει ο ένας με ένα μισθό και ένα νίκη στα 6 εκατοστάρικα το πιο φθηνό, δεν μπορείς να ζήσεις. Ούτε στην επιβίωση δεν είσαι. Ούτε στην επιβίωση. Είσαι κάτω από το όριο της φτώχειας. Έχετε σκεφτεί να πάτε σε άλλες περιοχές από αυτές που κοιτάτε, ακόμα και εκτός, αλλά θα μου πείτε είναι η δουλειά σας εδώ, πού να πάτε? Δηλαδή ο άνθρωπος. Ναι, είναι, από τη στιγμή που δεν έχω μεταφορικό μέσο, πείτε μου πού να φύγω, δεν μπορείτε να πάτε, Αθήνα, και πώς θα γυρνάω στη δουλειά μου. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να φύγω και ναι, ολοκληρώστε, ναι. Το έχω σκεφτεί και αυτό, αλλά δεν γίνεται λόγω δουλειάς. Ναι, έχετε δίκιο. Τεράστιο το θέμα. Ένας από τους ανθρώπους που, κυρία Μοκάκου, που ψάχνουν να βρουν σπίτι. Πρέπει όλοι κάτι να κάνουμε. Συγγνώμη για το τελευταίο, αλλά πρέπει όλοι πραγματικά κάτι να κάνουμε με αυτό το θέμα. Όσο θέλουν ζητάνε. Δεν είμαι μόνο εγώ, σαν και εμένα είναι χιλιάδες, πιστέψτε μου. Να είστε καλά, αγαπητέ, με ευχαριστούμε που εμπιστευτήκατε την εκπομπή μας. Να είστε καλά. Ισχύει. Δηλαδή αυτό που μας είπε και ο κύριος εδώ που ψάχνει, το συναντάμε και εμείς συνέχεια, μας παίρνουν τηλέφωνο στα γραφεία μας. Πάρα πολλοί κόσμος
απελπισμένο ζητάει μέχρι 500-600 ευρώ και τους λέμε ότι δυστυχώς δεν μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Δεν υπάρχουν διαθέσιμα ακίνητα. Και όταν κάποιο ακίνητο βγει στην αγορά και έχει μια λογική σε εισαγωγικά τιμή, υπάρχει ουρά ενδιαφερομένων. Οπότε και οι ιδιοκτήτες κάνουν μετά επιλογή. Δεν θυμάστε που βγάλανε στην Κρήτη 450 ευρώ ένα σπίτι και φτιάξανε μια ουρά απ' έξω. Επειδή ο άνθρωπος είχε αποφασίσει. Αυτό ήταν ευκαιρία. Ήταν ένα. Και οι λύσεις τώρα, επειδή όλος ο κόσμος πάντα αυτό συζητάει και λέει ποια είναι η λύση και να μπει ένα πλαφόν. Το δοκίμασε αυτό η Ολλανδία. Υπάρχει ένα παράδειγμα, γιατί το ότι δεν υπάρχουν σπίτια οικονομικά και η οικονομική πρόσβαση σε στέγη είναι και πανευρωπαϊκό ζήτημα, δεν είναι σε όλα τα κέντρα των πρωτευουσών. Το δοκίμασε λοιπόν η Ολλανδία. Το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Ότι οι ιδιοκτήτες τα απέσυραν από τη μακροχρόνια μίσθωση και τα βάλανε στη βραχυχρόνια. Μετά τι πρέπει να κάνει η Ολλανδική κυβέρνηση? Να απαγορεύσει και τη βραχυχρόνια? Είναι μεγάλο το ζήτημα. Τεράστιο και κρατάει και πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και για το κέρασμα ευχαριστούμε. Φοβερό γλυκό μας φέρατε.